Οι φετινές εκλογές του Επιμελητηρίου της Αθήνας αποτελούν μια σημαντική πρόκληση για ενεργοποίηση του κάθε μέλους το οποίο θα ήθελε να στηρίξει και να συμβάλλει στην θετική κατεύθυνση για το χώρο αυτό. Πιστεύω ότι είναι η κατάλληλη ώρα να αντιμετωπιστούν τα σημερινά προβλήματα, να καθαρίσει το έδαφος και να βάλουμε τις βάσεις ενός νέου επιμελητηρίου ευρωπαϊκού επίπεδου που να μπορεί να ανταποκρίνεται στο διεθνή του ρόλο. Το μήνυμα που θέλω να περάσω στον κόσμο είναι καθαρό επιμελητήριο, ποιοτικό επιμελητήριο, επιστημονικό επιμελητήριο, λειτουργικό επιμελητήριο και αρκετός διάλογος με την εκάστοτε κυβέρνηση για να σχηματίζεται και τους φορείς, για να σχηματίζεται το θεσμικό πλαίσιο μέσα στο οποίο οι ελεύθεροι επαγγελματίες συντεταγμένα θα υπηρετούν τον τόπο. Είναι λοιπόν ώρα να υπενθυμίσουμε σε όλα τα μέλη του επιμελητηρίου ότι στις φετινές εκλογές η συμμετοχή είναι σχεδόν άκρος αναγκαία, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα συμβάλλουν οι ίδιοι σε ένα επιμελητήριο που θέλουν για τις επόμενες μέρες. Εγώ αποφάσισα να κατέβω λόγω αυτής της συγκυρίας στις φετινές εκλογές και κατεβαίνω για να συμβάλλω σε δύο άξονες. Ο ένας είναι να καθαρίσει το επιμελητήριο, να βάλει τέλος στα προβλήματά του, στο δυνατόν περισσότερο, και στη συνέχεια να μπορέσουμε να βάλουμε ένα θεσμικό πλαίσιο το οποίο να αγγιάται την ανάπτυξη του χώρου με τις καλύτερες προϋποθέσεις. Θεωρώ ότι η ανανεωτική κίνηση επαγγελματιών του επιμελητηρίου, της οποίας ηγείται ο Νίκος Λεβετσοβίτης, έχει σχηματιστεί από πολυάριθμους επαγγελματίες του χώρου, έτσι ώστε να εκφράζει τον καθένα και όλους μαζί και ταυτόχρονα έχει την ανανεωτική διάθεση να πάει το επιμελητήριο ένα βήμα πιο μπροστά μέσα από την ισοτιμία, τη συμμετοχή και τη διασφάλιση των συνθήκων λειτουργίας για όλους σε ικανοποιητικό επίπεδο. Όποιος λοιπόν σέβεται αυτό που κάνει τόσα χρόνια και θέλει να το πάει ένα βήμα παρακάτω ή να το αφήσει στην επόμενη γενιά του, θα πρέπει σήμερα να συμμετάσχει για να ενισχύσει το ρόλο ενός ανανεωτικού επιμελητηρίου.